Είναι νόκαουτ, συνέστημα blackout, είναι νόκαουτ. Πολιτικός ξανά πέφτει πάνω του με τρέλα. Είναι νόκαουτ, συνέστημα blackout, είναι νόκαουτ. Ναι, τυφλός αγώνας. Όλα είναι στο παιχνίδι και knockdown και knockout. Πάλι αγώνες στο μενίδι και συνέστημα blackout. Όλα παίζονται σε βάσο, ποιους σε σέβονται. Θυμίσου πάντα όλα διακυβεύονται. Την τελική βραβεύονται και καμπανάκι πάμε. Μιλάνε οι μπουνιές γιατί εμείς εδώ μιλάμε. Μη μου πεις για γειτονιές, τις δικές μας δεν πατάνε. Κι άμα θες το σεβασμό πρέπει να το διεκδικείς. Εδώ τα λόγια δεν περνάνε. Μέσα στον αγώνα τα σύναντο τα βλέμματα. Ανάρμοστα συμπλέματα. Ανιδρώνεις στην προπόνηση, ζωή δεν έχει αίματα. Χωρίζε τη ζωή μας μονάχα σε τρία θέματα. Σώμα, πνεύμα και ψυχή, εναρχή, πίστη και επιμονή. Κι όσα χρόνος δεν σου φέρει θα στα φέρει η στιγμή. Μετά το τίξε θέλω κλίν, σαν αυγανό μου σαν γεντή. Και σε πάω με νοκάουτ μου και τα μόνο πριν. Κι αν δεν στο είπα και πιο πριν, δεν το κάνω για τα φράγκα, μόνο εδώ θέλω το συν. Για το στυλ, για την κουλτούρα, είναι κάτι σαν τη μασούρα. Κάθε μπουνιά, κλωτσιά και τσούρα. Είναι νοκάουτ, συνέστημα blackout, είναι νοκάουτ. Όλα είναι στο Λοιπόν, 14 αγώνες, Αλέξη, σωστά? Ναι, βεβαίως. 14 αγώνες. Μόλις και να μην μπερδεύτηκα. Όχι, ελπίζω εγώ να μην κάνω λάθος. Λοιπόν, και ξεκινάμε με τον πρώτο μας αγώνα. K1 Rules, 3 γύροι των 3 λεπτών. Στην κόκκινη γωνία είναι ο Σπύρος Μεντής, στην μπλε γωνία ο Νίκολας Ντασκάλου από την Ρουμανία. Έχουμε αρκετά μάτς όπως είπες και εσύ, Αλέξη, και ξεκινάμε. Κόκκινα γάντια για τον Σπύρο Μεντή. Ένα νεαρό παιδί, το οποίο έχουμε ακούσει πάρα πολλά καλά λόγια προς το παρόν. Βεβαίως. Είναι, όπως παρουσίασε και ο παρουσιαστής μας, ο Αλέξανδρος Χιλιόγλου, είναι το μέλλον, συζητάνε ότι είναι το μέλλον του ελληνικού kickboxing. Σήμερα δοκιμάζεται εδώ πέρα απέναντι στον Νικόλας Δασκάλου. Ωραίο το ένα-δύο του Δασκάλου, ωραία η low kick από τον Σπύρο Μεντή. Ξανά άλλη μια ωραία low kick από τον Μεντή. Συνεχόμενες πλειοσχέσεις και από τους δύο, ελαφριά κιλά εδώ πέρα. Γι' αυτό βλέπουμε έτσι ανεβασμένες ταχύτητες. Βεβαίως. Ανταλλάσσουν δασμούς, ωραία η αντεπίθεση και ωραίο το εφτάμενο αγώνα για τον Μεντή. Και ο Μεντής περνάει για ένα πολύ ωραίο αριστερό hook εκεί πέρα, εσωτερικά μέσα από τα χέρια του Δασκάλου. Συνεχίσουμε λίγο. Πολύ ωραίος ο Μεντής. Μ' αρέσει ο Μεντής ότι τελειώνει κάθε συνδυασμό με μια δεξιά low kick, η οποία μαζεύει τη ζημιά σιγά σιγά στο πόδι, επηρεάζει την κίνηση του Δασκάλου. Και αυτό το επιτάμενο αγώνα το Βασίλειο, όσο μιλούσες από το Μεντή, πέρασε πάρα πολύ ωραία. Δεν είχε ιδιαίτερη δύναμη, παρόλα αυτά φάνηκε πραγματικά να ταρακουνάει τον αντίπαλο του Μεντής με αυτό. High kick. Και ένα ωραίο αριστερό hook από το Μεντή. Και η δυνατή του low kick προσγειώνται ξεκάθαρα.
και να έχει το γόνατο. Βλέπεις πως αρχίζει ο δασκάλος σιγά σιγά και κλείνεται και κρατάει το κεφάλι του χαμηλά. Αρχίζει και μαζεύεται ακριβώς. Αρχίζει και μαζεύεται γιατί καταλαβαίνει τη δύναμη του Μεντή. Τα χτυπήματα του Μεντή τα καταλαβαίνει πάνω του. Και σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται τόσο επιφυλακτικός που και ο ίδιος δεν αισθάνεται άνετα να χτυπήσει. Μια μικρή σύσταση από το διετή μας και συνεχίζουμε. Και αυτή η λόγη του Μεντή σηκώνει το πόδι του δασκάλου στον αέρα. Και άλλη μια εσωτερική από τον Μεντή. Κλαδεύει τον μπροστινό πόδι ο Σπύρος Μεντής, βλέπεις. Κλαδεύει σιγά σιγά τον μπροστινό πόδι. Με κατά βάση χτυπάει με το δεξί του, άρα χτυπάει εξωτερικά. Αλλά που και που φέρνει και το αριστερό του μέσα εσωτερικά. Αλλά πάντα είναι ο στόχος είναι το μπροστινό πόδι του δασκάλου. Πολύ καλή τακτική να εφαρμόζεις από την αρχή του αγώνα. Καθώς γενικώς οι λόγοι χρειάζονται έτσι να μαζέψουν τη ζημιά για να αρχίσουν να αποδίδουν. Ακριβώς. Μία λόγη όσο καλή και να είναι, πολύ σπάνια βλέπουμε να φέρνει έτσι αποτελέσματα και να μου βιάζει το πόδι του αντιπάλου. Και ο Σπύρος Μεντής εδώ πέρα έχει ξεκινήσει αυτή την τακτική από νωρίς στον πρώτο γύρο. Μια ζημιά που θα την βλέπουμε να μαζεύεται όσο περνάει η ώρα. Και δεν είναι μόνο το θέμα της ζημιάς, Άλεξ, είναι ότι σιγά σιγά και είμαστε να περάσουμε λοιπόν στον δεύτερο γύρο. Πρώτος αγώνας από την TV card, ας το πούμε, από τη main card του Hall of Champions 10. Σπύρος Μεντής με τα κόκκινα γάντια εναντίον στον Νίκολας Δασκάλου με τα μπλε γάντια. Αυτό λοιπόν που ξεκίνησα και έλεγα πριν, Αλέξη, για το ολοκληρώσω τώρα, ότι οι low kicks οι οποίες χτυπάει συνέχεια ο Σπύρος Μεντής δεν είναι μόνο ότι μαζεύουν τη ζημιά, είναι ότι παρασύρουν και τον Δασκάλου στο να έχει το νου του στο πόδι. Και ίσως τελικά η ζημιά είναι μεγάλη, να μην έρθει με μια low kick, αλλά να έρθει με μια high kick στο σώμα ή και στο κεφάλι και τώρα τα αλλάσουν πάρα πολύ ωραία και οι δύο. Βασίλη, αυτό που είπες ήταν πολύ εύστοχο και ταυτόχρονα γινόταν αλήθεια πραγματοποιητό ακριβώς μπροστά μας την ώρα που το έλεγες. Ο Σπύρος Μεντής πέρασε ένα πάρα πολύ ωραίο συνδυασμό μετά από τη low kick που έριξε. Με χτυπήματα με γροχές στο κεφάλι και με το γόνατο στο σώμα. Και τώρα στέλνει στο πάτωμα με αυτή τη γλωσσιά τον αντίπαλό του. Και να λοιπόν πως κυνηγάει τον τιμωρίο για κάθε κίνηση που κάνει. Το μπροστινό πόδι του δασκάλου νομίζω έχει αρχίσει και δέχεται πάρα πολύ ζημιά. Και να το ξανά εσωτερικά. Και όταν χτυπάει ο δασκάλου στο πόδι, ο Μεντής είναι πάρα πολύ γρήγορος στην αντεπίδεσή του. Τον τιμωρεί ψηλά. Ο δασκάλου προσπαθεί να φέρει και αυτός τα αποτελέσματα που έκανε το ίδιο στο πόδι του. Και είναι εμφανέστατο εδώ πέρα ότι αρχίζει και κόβεται η κίνηση του δασκάλου. Δυσκολεύεται να βηματίσει καλά και να τώρα που καταλήγει και στο έδαφος. Σηκώνει γρήγορα για να λοιπόν συνεχίσει. Nice high kick από το Σπύρο Μεντή. Ωραίο διπλό αριστερό άπρεκατο από το Σπύρο Μεντή. Και να έχει το γόνατο. Και το γόνατο πέρασε. Back fist. Πάνω στα χέρια του δασκάλου όμως. Να δει άλλο ένα εκτάμενο γόνατο. Γιατί συνεχίζει να κλαδεύει το μπροστινό πόδι. Αστοχή ο δασκάλου με τη low kick. Αλλά όχι ο Μεντής. Να το αριστερό hook που βγαίνει ξεκάθαρα στον κρόταφο του δασκάλου. Και άλλη μια ψηλή κλωτσιά πάνω στα γάντια του δασκάλου. Βλέπεις ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο ο δασκάλου να αρχίσει να αποκρούει γενικώς κινήσεις.
Κρατάει προς τα χέρια του ψηλά και ευελπιστεί ότι δεν θα πλωτσίσει το πόδι. Όπου μεγάλες κινήσεις από τον δασκάλου, μεγάλες κινήσεις, μια spinning back fist. Νομίζω σχεδόν κατά τύχη δεν πέτυχε αυτή η back fist, έτσι. Αυτό το χείμενο αυτό το αριστερό χουκ. Ο Σπύρος Μεντής τώρα πιέζει το δασκάλου πάνω στη γωνία και αυτό είναι το τέλος του δεύτερου γύρου. Τελευταίος λοιπόν γύρος, τρίτος γύρος, 3 τελευταία λεπτά. Ο Σπύρος Μεντής έχει ανοίξει πάρα πολύ το παιχνίδι του. Στον πρώτο γύρο ήταν πάρα πολύ ωραίος, στο δεύτερο γύρο όμως ήταν ακόμα καλύτερος. Για να δούμε αν θα καταφέρει να προσαρμοστεί ο Νίκολας Δασκάλου. Το θεωρώ λίγο δύσκολο. Αυτό το αριστερό, τι βλέπω Αλέξη, βλέπω ότι ο Δασκάλου προσπαθεί να έρθει κοντά ώστε να κόψει τις low kicks. Ναι. Αλλά όταν έρχεται κοντά δέχεται το αριστερό hook. Να το, άλλη μια φορά το ίδιο πράγμα. Πολύ γρήγορο αριστερό hook από τον Σπύρο Μεντή λοιπόν, ο οποίος το χρησιμοποιεί ο Βασίλης σαν το γρήγορο του counter. Και πριν το ρίξει και διπλό κιόλας. Να το. Ναι. Με το περιμένει, καλύπτεται και με το που τελειώνει η επίθεση αμέσως ρίχνει τη δικιά του αντεπίθεση. Και ο Δασκάλου αστοχεί με το δικό του αριστερό hook. Άλλος ένας ωραίος συνδυασμός από τον Σπύρο Μεντή. Αυτό είναι το πρόβλημα λοιπόν που αντιμετωπίζει ο Δασκάλου, το οποίο δεν φαίνεται να μπορεί να το λύσει προς το παρόν. Στη μακρινή απόσταση το πόδι του κλαδεύεται. Στην κοντινή απόσταση δέχεται το αριστερό hook. Πολύ δύσκολο, αυτό που λένε pick your poison που λένε πάρα πολλές φορές. Διάλεξε πιο δηλητήριο. Να έχει high kick τώρα το Σπύρο Μεντή, ο οποίος προχωράει και αρχίζει και κλαδεύει ακόμα περισσότερο. Κάνει τον Δασκάλου να αστοχήσει. Δασκάλου αποφεύγει προς τα πίσω την ψηλή κλωτσιά. Ήταν, νομίζω, ήταν χαμηλά. Ήταν τα δάχτυλα του Μεντή. Ο Δασκάλου μπορεί να πάρει τον χρόνο του, να αισθανθεί καλύτερα ότι είναι να συνεχίσει. Και να είμαστε λοιπόν συνεχίζουμε κατευθείαν. Ο Σπύρος Μεντής με ένα ωραίο αριστερό άπεκατ και υψηλή κλωτσιά θα την αποκλείσει όμως του Δασκάλου. Αρχίζει και ανοίγει πάρα πολύ το παιχνίδι του Σπύρος. Δέχεται ένα ωραίο counter, ένα αριστερό. Κάνει τον Δασκάλου όμως να αστοχίσει, αφού ο ίδιος τον έχει πετύχει πολύ ωραία και με το αριστερό και με το δεξί χέρι. Και συνεχίζει ο Σπύρος Μεντής συνδυασμούς. Να δει και η αριστερή low kick και το αριστερό hook, Βασίλη. Να. Τώρα συνδυάζει τα δύο του, ο πλανάτο και το αριστερό hook, συγγνώμη ξανά. Και να πω αμέσως τον γύρισε το Σπύρο Μεντής, δεν χαλαρώνει καθόλου. Όσο και αν ξέρει ότι έχει κερδίσει τον αγώνα ουσιαστικά με δύο πάρα πολύ δυνατούς γύρους, συνεχίζει και πιέζει το ρυθμό ο Σπύρος Μεντής. Και με τον τρίτο γύρο θα έλεγα. Ναι, Και με τον τρίτο γύρο. Και τον τρίτο ήδη τον έχει κερδίσει σίγουρα. Αλλά συνεχίζει και πιέζει, δεν χαλαρώνει καθόλου. Δεν επαναπαύεται ότι έχει κερδίσει το παιχνίδι. Πάει για όσο περισσότερη ζημιά μπορεί να δώσει. Να το πολύ ωραίο συνδυασμό στη δεξιά απέναντι στο κεφάλι. Δασκάλου δεν βρίσκει καθαρό στόχο. Και να, άλλο ένα αριστερό και το δεξί τώρα το Μεντή. Οπλίζουν και οι δύο. Και τέλος του παιχνιδιού. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Να ξεκινήσουμε τη main card του Hall of Champions 10.